Καλώς ήρθες στο podcast μας στα επάγγελμα Σωτήρες, επιχείρηση υπό έλεγχο. Εδώ που σώζουμε επιχειρήσεις από το χάος. Είμαστε η Άννα, ο Δημήτρης και η Ελένη και είμαστε οι πρώτοι πιστοποιημένοι Έλληνες OBM, δηλαδή Online Business Managers. Αν η επιχείρησή σου μοιάζει με reality show, μην ανησυχείς. Είμαστε εδώ για να βάλουμε τάξη. Θα σου δείξουμε πώς να κάνεις την επιχείρησή σου να δουλεύει για εσένα και όχι το αντίθετο. Μιλάμε για πρακτικές λύσεις, πραγματικές προκλήσεις και συμβουλές που κάνουν την επιχειρηματική σου ζωή λίγο πιο εύκολη. Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast μας «Επάγγελμα Σωτήρες». Το σημερινό επεισόδιο λέγεται Micromanagement και ουσιαστικά θα πούμε 5 τρόπους για να το σταματήσεις σήμερα κιόλας. Αν είσαι άνθρωπος της τελειότητας, αν θέλεις να ελέγχεις τα πάντα, αν θέλεις να περνάνε όλα από το χέρι σου και δεν μπορείς να εμπιστευτείς την ομάδα σου να κάνει αυτό που κάνει ο καθένας καλύτερα και ξέρει καλύτερα, τότε παρακολούθησε αυτό το επεισόδιο με μεγάλη προσοχή, γιατί είναι σίγουρα για σένα. Και όλο αυτό που περιγράψαμε από πάνω λέγεται micromanagement, είναι εξαντλητικό και σίγουρα δεν βοηθάει την επιχείρησή σου. Θα σου δείξουμε σήμερα γιατί δεν δουλεύει και το πιο σημαντικό, πώς να το σταματήσεις μια και καλή, δηλαδή μαχαίρι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε, να πούμε τι είναι το micromanagement και πώς σαμποτάρει την επιχείρησή σου. Ωραία, αρχικά να το οριοθετήσουμε το micromanagement, γιατί πάρα πολλοί το κάνουν χωρίς να αντιλαμβάνονται ότι το κάνουν. Διότι, ας με επιτραπεί η έκφραση, στην Ελλάδα οι επιχειρηματίες οι περισσότεροι είμαστε, γιατί βάζω και εγώ μέσα, το έχω κάνει και εγώ το micromanagement, εγωκεντρικά σκουλίκια. Έχουμε την τάση να θέλουμε να ελέγχουμε τα πάντα και να θεωρούμε τους εαυτούς μας οι δήμονες πάνω σε οτιδήποτε αφορά την επιχείρησή μας, λειτουργικά, επικοινωνιολογικά, στα πάντα. Οπότε, το micromanagement ουσιαστικά είναι αυτό που κάνουμε, το μεγάλο λάθος που κάνουμε μέσα στην διαχείριση της επιχείρησής μας κατά τη διάρκεια της μέρας, που θέλουμε να ελέγχουμε και να έχουμε απόλυτη εικόνα του τι γίνεται ανά δευτερόλεπτο. Πράγμα το οποίο είναι κουραστικό, δεν πετυχαίνει και πάει πίσω όλη την επιχείρηση, όλους τους συνεργάτες, γιατί μπερδεύουμε τη μύτη μας στις δουλειές οι οποίες δεν πρέπει να γίνονται από εμάς. Φαντάζομαι το έχουμε αντιμετωπίσει όλοι. Εννοείται. Και όλο αυτό βέβαια οδηγεί σε καθυστερήσεις, οδηγεί σε μια απογοητευμένη ομάδα, ξέροντας ότι ο CEO θα ελέγξει το κάθε τι, από το κάθε email, την κάθε μικρή λεπτομέρεια, και ο CEO μετά δεν έχει χρόνο ούτε να καφέσουμε να πιει τίποτα. Αποτέλεσμα έχει πολλές φορές οι καλοί υπάλληλοι να φεύγουν, γιατί κανένας δεν θέλει ένα αφεντικό πάνω από το κεφάλι του 24 ώρες το 24ωρο. Και να πούμε κάποια σημάδια ότι κάποιος μπορεί να είναι micromanager και σκέψου τα κι εσύ και δες τα άμα τα εφαρμόζεις κι εσύ, γιατί όντως αυτό που Δημήτρης, ο καθένας μας ως επιχειρηματίας μπορεί να κρύβει κάποια τέτοια σημάδια, τα οποία προφανώς είναι θέματα που πρέπει να δουλέψει ο καθένας με τον εαυτό του. Οπότε κάποια σημάδια ότι κάποιος είναι micromanager είναι, πρώτον, ελέγχεις κάθε μικρή λεπτομέρεια στο τι γίνεται στην επιχείρησή σου. Δεν μπορείς να αφήσεις αυτό που λένε καρφίτσα να πέσει χωρίς να το ελέγξεις εσύ. Και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι δυσκολεύεσαι να αναθέσεις εργασίες. Από εκεί μπορεί να ανακαλύψεις ότι μάλλον κάνω παραπάνω από αυτά που πρέπει να κάνω και δεν μπορώ να εμπιστευτώ τους άλλους. Κάποια άλλα είναι ότι οι υπάλληλοι σου μπορεί να διστάζουν να πάρουν πρωτοβουλίες. Δηλαδή, ενώ ξέρουν το αντικείμενό τους, ενώ είναι ειδικοί σε κάτι, δεν τολμάνε να πάρουν πρωτοβουλίες, γιατί ξέρουν ότι μπορεί να ακριθεί ή μπορεί να διορθωθεί ή γενικότερα θα ελεγχθεί. Νομίζω τα 3 σημαντικότερα είναι αυτά σημάδια. Και πολλές φορές θα δοθεί και ένα αρνητικό feedback σε κάτι που, ενώ ο υπάλληλος το έχει κάνει σωστά, δεν το έχει κάνει με τον τρόπο που εσύ σκέφτεσαι ότι θα έπρεπε να έχει γίνει. Σίγουρα. Επίσης, εγώ θα πω ότι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα micromanager είναι ότι έχουμε ένα inbox το οποίο είναι πάνω από χιλιάδες email τα οποία δεν έχουν διαβαστεί, γιατί δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να τα αναθέσουμε στον αρμόδιο να τα διαβάσει. Και βέβαια τρώμε το χρόνο μας σε πράγματα που δεν πρέπει να ασχολούμε το μυαλό μας, δεν κάνουμε στρατηγική της επιχείρησης, δεν μπαίνουμε στο mode της ανάπτυξης της επιχείρησης, γιατί ασχολούμαστε με τόσα άλλα πράγματα. Προς Θεού, δεν θέλουμε να πούμε ότι δεν πρέπει να ασχολείσαι με την επιχείρησή σου. Πρέπει να ξέρεις τα νούμερά σου, να ξέρεις τι γίνεται, να ξέρεις την απόδοση της επιχείρησής σου, αλλά σε ένα εβδομαδιαίο χρονικό πλαίσιο. Να ξέρεις τι γίνεται στην επιχείρησή σου, να έχεις τη γενικότερη εικόνα. Λεπτομερέστατη, αλλά γενικότερη. Όχι καθημερινή. Ακριβώς.
Αναφέρουμε εδώ ότι έχει παρατηρηθεί εργαζόμενοι που μπορεί να είναι ταλαντούχοι, να είναι πολύ καλοί σε αυτό που κάνουν. Αν βιώνουν micromanagement από το περιβάλλον εργασίας, σιγά σιγά σαμποτάρεται η δουλειά τους και παρατηρείται ότι κάνουν λάθη, μπλοκάρουν, ξαφνικά δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους όπως στην αρχή. Και αυτό είναι αποτέλεσμα του micromanagement και του άγχους που δημιουργείται και με ένα κάπως, ας πούμε, αρνητικά μαγικό τρόπο συμβάλλει στο να γίνεται αρνητικά η δουλειά. Εννοείται, και πολλές φορές είναι όντως καταστροφή σε μεγάλο βαθμό όταν γίνεται αυτό το πράγμα. Γιατί, όπως είπες και εσύ, Δημήτρη, χάνεις χρόνο εσύ σε ασήμαντες λεπτομέρειες. Δηλαδή, αντί να κάθεσαι να χτίζεις την επιχείρησή σου, να χτίζεις στρατηγικά πλάνα, να έχεις το όραμά σου και να φτιάχνεις ουσιαστικούς στόχους για να τους επιτεύξεις, κάθεσαι και ασχολείσαι με λεπτομέρειες που στο κάτω-κάτω διαφορά κάνουν μόνο στο μυαλό το δικό σου. Γιατί οι εργαζόμενοι, όταν νιώθουν ότι δεν τους εμπιστεύεσαι, σταματούν να σκέφτονται μόνοι τους. Κάνουν τη δουλειά τους, αλλά την κάνουν απλά για να την κάνουν. Και τελικά καταλήγεις εσύ να δουλεύεις περισσότερο και όχι λιγότερο. Που ήταν δηλαδή και ο σκοπός που πήρες όλη την ομάδα για να δουλέψει για σένα. Επίσης, θα δώσω ένα μπόνους. Εάν η επιχείρησή σου χαρακτηρίζεται από ομαδικές εξόδους, σου λένε πάρα πολύ συχνά οι συνεργάτες σου bye, σημαίνει ότι κάτι δεν κάνεις εσύ καλά. Και από ό,τι έχουμε παρατηρήσει, συνήθως αυτό γίνεται όταν ακριβώς το micromanagement έχει ξεφύγει και δεν μπορεί ο υπάλληλος να δώσει αυτό το οποίο έχει προσβληθεί να κάνει. Και τώρα θα πούμε και 5 τρόπους στο πώς να σταματήσουμε γενικά από το micromanagement. Αλλά πριν το πούμε, θα ήθελα λίγο να ρωτήσω, γιατί πιστεύετε ότι γίνεται το micromanagement, τι πιστεύετε ότι βιώνει η πλευρά του επιχειρηματία, το σκεπτικό του επιχειρηματία και καταλήγει να κάνει αυτό το πράγμα? Εγώ θα απαντήσω από τη δική μου εμπειρία, από εμένα ως επιχειρηματία, ξέροντας ότι ως control freak που προσπαθώ να το ελέγξω, πίστευα, γιατί τώρα δεν το πιστεύω, το έχω ξεπεράσει, ότι κανένας δεν πρόκειται να το κάνει τόσο καλό όσο θα το κάνω εγώ, το οποίο δεν ισχύει αυτό. Δηλαδή, ο καθένας είναι εκπαιδευμένος να κάνει μια δουλειά και είναι καλός σε αυτό. Και δόξα τω Θεώ, επιλέγουμε άτομα μετά από συνεντεύξεις και πολύ σωστές συζητήσεις και μετά από αρκετή σκέψη, με σκοπό να έρθουν να αναλαφέρουν αυτό το φορτίο. Απλά θεωρώ ότι είναι θέμα εγωισμού και πάντα μιλάω για τον εαυτό μου. Έτσι. Δεν θα διαφωνήσω απόλυτα μαζί σου. Είναι θέμα mindset για μένα. Το είμαι control free και κάνω τα πάντα είναι OK αν έχεις το περίπτωρο της γωνίας ή μια επιχείρηση η οποία έχει ένα ταβάνι πολύ χαμηλό στα έσοδά σου και μπορείς να λειτουργήσεις σαν άνθρωπο μέσα σε αυτό. Όταν όμως θέλεις να αναπτύξεις την επιχείρησή σου και να φέρεις περισσότερα λεφτά στην τσέπη σου, θα χρησιμοποιήσω μια φράση που τη λέει ο μέντορας μου ότι ή θα είσαι εγωιστής, θα έχεις εγωισμό ή θα έχεις μεγάλο πορτοφόλι. Οπότε, εν μέρει, σου είπα, διαφωνώ, συμφωνώ, έχει να κάνει καθαρά με το mindset του επιχειρηματία και με το πώς έχει εκπαιδευτεί ο επιχειρηματίας, γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα οι περισσότεροι έχουν πάρει τη δουλίτσα του μπαμπά και της μαμάς, η οποία δούλευε από το 50 και δεν μπορούν να αντιληφθούν ότι έχουν έρθει τόσες άλλες ειδικότητες που μπορεί να βοηθήσουν την επιχείρησή σου, που πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζεις, τα έχεις μάθει εμπειρικά, που μπορεί να είναι και λάθος. Πλέον στους χρόνους που ζούμε, χρειάζεται να έχεις έναν σωστό εκπαιδευμένο συνεργάτη, είτε εξωτερικό είτε εσωτερικό, για να κάνει τις δουλειές που δεν σου αρέσει εσένα να κάνεις. Με λίγα λόγια, άμα δεν είσαι διατεθειμένος, συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες, άμα δεν είσαι διατεθειμένος να κάνεις delegate, να δώσεις εργασίες και να μείνεις σε συνέχεια πάνω από κάποιον, δεν μπορείς να αναπτυχθείς. Τελεία. Γιατί πρώτα απ' όλα, πρώτο και κύριο, δεν θα έχεις το χρόνο, και ξαναγυράμε σε αυτό που λέγαμε πριν, δεν θα έχεις το χρόνο να χτίσεις στρατηγικά την επιχείρησή σου. Δεν είναι τόσο απλό, νομίζω. Έτσι ακριβώς, και ξεκινάμε ουσιαστικά με το να συνειδητοποιήσουμε πλέον ότι το micromanagement δεν λειτουργεί, σαμποτάρει, είναι καταστροφή για την επιχείρηση, καταστροφή για την ομάδα, και αφού το συνειδητοποιήσουμε αυτό, είναι η αρχή, έτσι ώστε να δούμε μετά να κάνουμε μια δουλειά με τον εαυτό μας και πώς μπορούμε να το σταματήσουμε αυτό το πράγμα. Και μπορεί, όπως είπε και ο Δημήτρης, να έχει να κάνει με διάφορους λόγους. Μπορεί να έχει να κάνει μέχρι και με τα παιδικά χρόνια, μπορεί να έχει να κάνει με διάφορους φόβους. Και τα καταλαβαίνουμε όλα αυτά, γιατί και εμείς οι ίδιοι, όπως είπε και η Άννα, και εγώ ήμουνα έτσι. Και εγώ έχω ένα control freak, ήμουνα και πολλές φορές είμαι και εγώ έτσι στη ζωή μου σε άλλα θέματα. Και εφόσον συνειδητοποιήσουμε τι δημιουργεί το micromanagement και τι θέλουμε να συμπεριφερόμαστε με αυτόν τον τρόπο, τότε είναι μια καλή βάση για να ξεκινήσουμε να το διορθώνουμε. Εμείς τώρα θα πούμε 5 τρόπους πώς να το σταματήσουμε και να βοηθήσουμε έτσι αυτή την κατάσταση. Οπότε για πάμε λίγο να τους αναφέρουμε. Λοιπόν,
νομίζω νούμερο 1 είναι να δίνουμε ξεκάθαρες οδηγίες και να μην ελέγχουμε υπερβολικά. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Αν χρειάζεται να εξηγείς κάτι ξανά και ξανά και ξανά, το πρόβλημα προφανώς και δεν είναι αυτό το άτομο στην ομάδα σου. Εντάξει, μπορεί και να είναι μερικές φορές, αλλά συνήθως είναι ο τρόπος που δίνεις τις οδηγίες. Και αυτό σημαίνει ότι από πίσω δεν υπάρχουν ξεκάθαρα συστήματα, ξεκάθαρες SOPs και ξεκάθαρες οδηγίες στο ποιος πρέπει να κάνει τι και με ποιον τρόπο. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να αναλώνεστε εσείς στο να δίνεις τις ίδιες οδηγίες μάλλον ξανά και ξανά. Πρέπει να δούμε τη ρίζα του προβλήματος και να δούμε πώς μπορούμε να τα αλλάξουμε αυτό, ώστε να δίνεις μία φορά τις οδηγίες και απλά να γίνονται. Ένας άλλος τρόπος είναι να βρεις τους κατάλληλους ανθρώπους για να κάνουν τις σωστές δουλειές. Πλέον υπάρχουν τόσο πολλά τεστ για να προσλάβεις κάποιον, για να δεις την προσωπικότητά του, για να δεις τις δεξιότητές του, για να δεις σε τι είναι καλός, σε τι είναι δυνατός και σε τι όχι. Το καλό θα είναι να τα χρησιμοποιήσεις προκειμένου να μπορέσεις να χτίσεις μια ομάδα όπου κάθε υπάλληλό σου μπορεί να κάνει 110% αυτό που του έχεις αναθέσει να κάνει. Πολλές φορές βλέπουμε ομάδες, συνεργάτες, οι οποίοι δουλεύουν κοντά στις δεξιότητές τους. Οπότε καλό θα είναι να κάνουμε πολύ ξεκάθαρα τα job description και τις θέσεις εργασίας μας σε μια εταιρεία, προκειμένου ο κάθε υπάλληλος να μπορέσει να δώσει αυτό που πραγματικά ξέρει να κάνει. Ακριβώς. Να πω το τρίτο τρόπο να σταματήσει το micromanagement, το οποίο πιστεύω ότι είναι ίσως από τους πιο σημαντικούς τρόπους. Μάθε να αναθέτεις σωστά. Μην τσιγκουνεύεσαι, σε εισαγωγικά το τσιγκουνεύεσαι, να δώσεις την ευθύνη σε κάποιον. Και είναι αυτό που πάλευα εγώ παλιότερα. Δεν αρκεί, ας πούμε, να πει σε κάποιον, ξέρεις τι, υπάρχει την εργασία και κάντε. Πρέπει να του δώσεις την εξουσία και το χώρο να μπορεί να το κάνει χωρίς να σε ρωτάει κάθε λεπτό. Πρέπει δηλαδή να έχει την αυτοπεποίθηση από μόνος του, να παίρνει αποφάσεις μέσα μέχρι εκεί που το επιτρέπεται φυσικά, έτσι ώστε να ολοκληρωθεί η κάθε εργασία με το σωστό τρόπο, χωρίς να πρίζουν συνέχεια εσένα. Έχεις πολύ δυνατό εργαλείο για να μην κάνεις micromanagement. Είναι τα σωστά management tools, οι σωστές πλατφόρμες διαχείρισης επιχείρησης, προκειμένου να μπορέσεις να έχεις μια γενική εικόνα τι έχει γίνει στο τέλος της μέρας, τι έχει ολοκληρωθεί, τι δεν έχει ολοκληρωθεί, τι έχει πάει πιο πίσω, προκειμένου να μπορέσεις την επόμενη μέρα να δώσεις τις προτεραιότητες που χρειάζεται η επιχείρησή σου για να γίνουν όλα τα tasks που πρέπει να γίνουν για τα project σου, για τα προϊόντα σου, για οτιδήποτε άλλο. Δεν είναι κακό λίγο να χάσουμε χρόνο να εκπαιδευτούμε σε μια πλατφόρμα σωστά για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την ομάδα μας και να απελευθερώσουμε χρόνο για εμάς για να μπορούμε να κάνουμε καλύτερα τη δουλειά μας. Εννοείται. Και last but not least που λέμε και στο χωριό μου, μην ξεχνάς πάντα ποιο είναι το focus σου. Πού πρέπει να κοιτάμε. Πρέπει να εστιάζουμε πάντα στη μεγάλη εικόνα, παιδιά, όχι στις λεπτομέρειες. CEO σημαίνει στρατηγική, δηλαδή η θέση σου δεν είναι να κοιτάς τι χρώμα θα έχει το landing page και αν μπήκε το κόμμα στο τάδε email. Πρέπει να έχουμε το νου μας και το focus μας πάντα στο μεγάλο όραμα της επιχείρησης και πού θέλουμε να φτάσουμε. Και αφήνουμε τους άλλους να αναλάβουν όλες τις λεπτομέρειες για μας. Ένα έξτρα tip, αν δεν μπορείς να τα κάνεις αυτά, απευθύνεις σε κάποιον που μπορεί να τα κάνει. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ πέρα. Σαν OBM, αυτή είναι η δουλειά μας, να μπορέσουμε να σου δώσουμε σε ένα χρόνο να σε θεραπεύσουμε από αυτό το οποίο πάσχεις και δεν το ξέρεις και να μπορέσουμε, κάνοντας τη δουλειά μας σωστά, να μπορέσεις και εσύ να φτάσεις στο σημείο να μπορείς να διαχειριστείς την επιχείρησή σου και την ομάδα σου με τον σωστό τρόπο. Πολύ σωστά, και έτσι συμπληρώνοντας και εδώ ήθελα να πω ότι ως επιχειρηματίας, ως CEO, ως οραματιστής, ως αυτός ο άνθρωπος που φέρνει ιδέες μες στην επιχείρηση, που έχει το όραμα, όλα αυτά, καλό είναι να εστιαζόμαστε σε αυτό που ξέρουμε να κάνουμε καλά. Εσύ είσαι καλός στις πωλήσεις, στην ανάπτυξη της επιχείρησής σου, στο να φέρνεις τις ιδέες, και οι άνθρωποι που φέρνεις στην επιχείρηση είναι καλοί στο να κάνουν τα συγκεκριμένα κομμάτια που τους αναθέτεις, έτσι ώστε για να φέρουν αυτό το όραμα εις πέρας και στην εφαρμογή του. Και πολύ σωστά, εμείς ως OBM είμαστε καλοί στο να φροντίζουμε όλες τις λεπτομέρειες από πίσω, αυτά τα μικροπράγματα που εσύ δεν χρειάζεται να ασχολείσαι. Εννοείται μπορείς να έχεις άποψη και γνώμη και αν κάτι δεν σ' αρέσει να το πεις, αλλά να αφαιθείς και να αφήσεις ουσιαστικά τους άλλους ανθρώπους να κάνουν και αυτοί αυτό που ξέρουν να κάνουν καλύτερα για να υποστηρίξουν το δικό σου όραμα και τους δικούς σου στόχους. Οπότε, ναι, πες Άννα. Μπορεί να θέλεις να κρατήσεις κάποια πράγματα και είναι απολύτως λογικό. Δηλαδή, μπορεί να σ' αρέσει πάρα πολύ να γράφεις τα δικά σου newsletters που να στέλνεις. Τότε χρειάζεται ότι Sony και δεν πρέπει να πάρεις κάποιον copywriter να σου γράφει τα email. Κράτησε το αυτό, αλλά δώσε κάτι άλλο. Δηλαδή, πρέπει να επιλέξουμε σοφά ποιες εργασίες
θέλω να κρατήσω για τον εαυτό μου και ποιες μπορώ να εμπιστευτώ στους άλλους. Αυτό ήθελα να προσθέσω εγώ. Πολύ ωραία προσθέση. Μπράβο. Με λίγα λόγια, λοιπόν, το micromanagement σημαίνει περισσότερη δουλειά για σένα. Και αν αφαιθείς και έχεις αντίθετα εμπιστοσύνη στην ομάδα σου, σημαίνει λιγότερη δουλειά για σένα και καλύτερα αποτελέσματα για την επιχείρησή σου και ενδεχομένως και γρηγορότερα. Διάλεξε λοιπόν σοφά ποιες εργασίες κρατάς και ποιες εμπιστεύεσαι σε άλλους. Και αν το βρίσκεις δύσκολο, τότε μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας στα στοιχεία επικοινωνίας που θα βρεις κάτω από αυτό το βίντεο, έτσι ώστε για να σε βοηθήσουμε. Μέχρι τότε λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Αυτό ήταν ένα ακόμα επεισόδιο Επάγγελμα Σωτήρες. Αν σου άρεσε, κάνε subscribe και πες μας στα σχόλια τι είναι αυτό που θα ήθελες να ακούσεις συνέχεια. Σε ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας για ακόμη μία φορά. Είμαστε ο Δημήτρης, η Άννα και η Ελένη και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, μην αφήσεις την καθημερινότητα της επιχείρησής σου να σε τρελαίνει. Κράτησέ την υπό έλεγχο.